Το Άλτερ βρέθηκε σε ένα πρότυπο κέντρο εινοποιίας στην ΕΜΕΑ και κατέγραψε τα μυστικά της ζύμωσης και της παλαίωσης ενός καλού κρασιού. Το κρασί είναι πάνω απ' όλα μεράκι, θα έλεγα, και κατά δεύτερο λόγο γνώση και τεχνολογία. Φρουτώδη αρώματα, βελούδινη υφή και γεύση που ταξιδεύει σε διονυσιακές λατρείες. Τα κρασιά της Νεμέας αποκτούν όλο και περισσότερους λάτρεις διεθνώς. Καλώς ήρθατε. Να είστε καλά. Πάμε μέσα. Στη μαγική διαδικασία ζύμωσης των βαθυπόρφυρων κρασιών της Νεμέας μας ξενάγησε ο εινοποιός της Εμέλης. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τους εινοποιητές μέσα στους οποίους παράγουμε το ερυθρό κρασί. Είναι το επόμενο βήμα πλέον εδώ, όπου διαρκεί περίπου 10 έως 20 ημέρες. Είναι η διάρκεια της εκχύλησης που λέμε. Ακριβώς απέναντι οι δεξαμενές ζύμωσης των λευκών κρασιών. Τώρα πλέον περνάμε στο χώρο της εμφιάλωσης. Η τεχνολογία ακριβίας φροντίζει μέχρι και την τελευταία λεπτομέρεια εμφιάλωσης. Τα βαθιά παλαίωσης κρασιά ξεκουράζονται στην κάβα και περιμένουν τον χρόνο να επιτύχει την άριστη ποιότητα. Παλαιώνει ή αλλιώς οριμάζει σε δρύινα γαλλικά βαρέλια των 225 λίτρων το καθένα από αυτά και μάλιστα σε συνθήκες ιδανικές, δηλαδή 16 βαθμούς Κελσίου και 80 έως 90% υγρασία. Θεωρήσαμε σωστό να επεκταθούμε και σε άλλες ποικιλίες πλέον και περισσότερο ελληνικές και ιδιαίτερα στην ποικιλία του αγιοργήτικου, η οποία είναι πολύ δημοφιλής. Την ώρα που το κρασί ζυμώνεται ή παλαιώνεται στο ιδηλιακό αυτό τοπίο, λειτουργούν ξενώνες για τους λάτρεις του κρασιού από όλο τον κόσμο. Οι ελληνικές ποικιλίες, οπουδήποτε και αν δοκιμάζονται, παίρνουν πάρα πολύ καλά σχόλια. Αυτό για μας είναι θετικό και μας δίνει και τη δύναμη να επεκταθούμε ακόμα περισσότερο. Η μονάδα εινοποιίας της Εμέλης εξάγει την παραγωγή της σε σχεδόν όλα τα σημεία του πλανήτη και μεταφέρει με τις ξεχωριστές μυρωδιές και γεύσεις των κρασιών της λίγη από την παράδοση της χώρας μας στους διονυσιακούς χυμούς.